Δεν θα απαντούσα. Τουλάχιστον είναι ειλικρινής. Κύριε Σταμάτη, θα πάτε στη Νέα Δημοκρατία? Όχι, όχι. Εγώ παραμένω στην κεντροδεξιά. Πάντοτε η πορεία μου και η ζωή μου ήταν στην κεντροδεξιά. Με τις απόψεις μου, με το δικαίωμα των απόψεών μου. Ευελπιστώ ως πολίτης πλέον και ως ψηφοφόρος, γιατί εγώ εδώ κλείνω και την πολιτική μου καριέρα. Πρέπει να σας πω ότι ευελπιστώ ότι θα μπορέσω να ψηφίσω κάποτε μια μεγάλη κεντροδεξιά, ενωμένη, πολυτασική. Αποσύρεστε δηλαδή και από την πολιτική πια? Βεβαίως. Όπου ο καθένας θα μπορεί τουλάχιστον να λέει τη γνώμη του, να ψηφίζει σύμφωνα με την συνείδησή του και το πιστεύω του, και αυτό να το ανέχεται η παράταξη. Κύριε Σταμάτη, αυτή η μεγάλη κεντροδεξιά, ο Γιώργος Τερζής είμαι, η μεγάλη κεντροδεξιά αυτή υπερβαίνει την διαχωριστική γραμμή του μνημονίου ή όχι? Υπάρχει διαχωριστική γραμμή του μνημονίου με τη Νέα Δημοκρατία? Σας είπα, μια μεγάλη παράταξη, και ήμουνα ο πρώτος εδώ και 2 χρόνια που μίλησα για έναν νέο λαϊκό συναγερμό, με όλες τις τάσεις και τις απόψεις και την συζήτηση και το δημοκρατικό διάλογο. Δεν νομίζω ότι η Νέα Δημοκρατία μπορεί να επιστρέψει σε ένα τέτοιο επίπεδο. Έχει πάρει το δρόμο της, καλά έκανε κατά τη δική του γνώμη. Άρα ποιος θα είναι ο κορμός αυτής της παράταξης, κύριε Σταμάτη? Πώς είπατε? Ποιος θα είναι ο κορμός, συνεπώς, αυτής της μεγάλης κεντροδεξιάς παράταξης, εφόσον, όπως λέτε, η Νέα Δημοκρατία έχει πάρει το δρόμο της και δεν μπορεί? Να σας πω κάτι. Όταν η Νέα Δημοκρατία διέγραψε 22 βουλευτάς εν μία ανοιχτή, χωρίς να δοθεί η δυνατότητα να κάνουμε έναν διάλογο, και όχι διάλογο, έγινε κάποια στιγμή στη Βουλή μια συζήτηση, όπως ξέρετε, όπως θυμάστε, και είπαμε τις απόψεις μας. Και ξαφνικά την άλλη μέρα δεν ψηφίσαμε και διαγραφήκαμε. Κανείς όμως δεν μας είπε γιατί θα έπρεπε να έχουμε αλλάξει απόψεις αφενός. Αφετέρου, εκείνο το οποίο εγώ θεώρησα πάρα πολύ βαρύ έκτοτε είναι ότι οι απόψεις μου ήταν συμβατές με το γράμμα του συντάγματος, που λέει ότι ο βουλευτής έχει απεριόριστο δικαίωμα ψήφου σύμφωνα με τη συνείδηση. Κύριε Σταμάτη, πάντως κρατούμε το σημαντικό που λέτε για το κόμμα, τους ανεξάρτητους Έλληνες, και το ότι εσείς πια αποσύρεστε από την